Απαλότητα, ομορφιά, κομψότητα, χάρη. Λέξεις συνώνυμες με το μετάξι. Πάντα με εγωίτευε αυτό το ύφασμα. Όχι μόνο γιατί είναι μια από τις πολυτιμότερες υφαντικές ίνες ζωικής προέλευσης, αλλά γιατί η ίδια η ιστορία του, γεμάτη μύθους και μυστικά, είναι τόσο γοητευτική που σε καλεί να την ανακαλύψεις. Έτσι ξεκίνησα να βρω την άκρη του μεταξένιου νήματος. Η ιστορία του μεταξιού είναι ένα δαδαλώδες παραμύθι που ξεκινάει με Κινέζες πριγκίπισσες και καταλήγει με καθημερινές γυναίκες στο σουφλί. Είναι όμως ένα παραμύθι γεμάτο ερωτηματικά. Πόσα χέρια χρειάστηκε να δουλέψουν για να γίνει αυτή η κλωστή και τελικά να παραχθεί αυτό το μοναδικό ύφασμα? Ή γιατί ένα σκουλίκι που θέλει να μεταμορφωθεί σε πεταλούδα παράγει αυτή την σχεδόν αόρατη μοναδική ίνα? Εδώ στο σουφλί, ακόμη και σήμερα, όπου και να γυρίσεις το βλέμμα σου, θα δεις παντού ίχνη του μεταξιού. Γιατί όμως ειδικά εδώ? Γιατί σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο της Ελλάδας. Ήξερα ένα μέρος που θα μου ξεκλείδωνε τα μυστικά της πόλης του μεταξιού. Και αυτό δεν ήταν άλλο από το Μουσείο Μετάξης. Από εκεί θα ξεκινήσει η αφήγηση του παραμυθιού μας. Το παραμύθι μας αρχίζει από εδώ. Από αυτό το ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής κτίριο που στεγάζεται το Μουσείο Μετάξης. Το αρχοντικό αυτό κτίστηκε το 1883 από ντόπιους τεχνίτες για λογαριασμό μιας σημαντικής προσωπικότητας του σουφλίου, του γιατρού, λόγιου και πολιτικού Κωνσταντίνου Κουρτίδη. Ένα μεγάλο κομμάτι αυτού του σπιτιού, όπως και όλων σχεδόν των σπιτιών της περιοχής, το χρησιμοποιούσαν στο παρελθόν για την παραγωγή κουκουλιών μεταξιού. Αλλά ας πάρουμε καλύτερα το μεταξένιο νήμα της ιστορίας μας από την αρχή. Η ιστορία του μεταξιού, συνυφασμένη με κινέζικους μύθους, ξεκινά ανάμεσα στο 2850 και το 2600 π.Χ. Στα αυτοκρατορικά παλάτια της Κίνας, η παραγωγή είναι αποκλειστικό προνόμιο της αυλής και η εξαγωγή των σπόρων του μεταξοσκόλικα τιμωρείται με θάνατο. Έπειτα από 20 αιώνες το μυστικό διαφεύγει όταν, όπως μας λέει ο θρύλος, μια όμορφη πριγκίπισσα παντρεύεται το βασιλιά του Θιβέτ και αναγκάζεται να μετακομίσει εκεί. Για να μην στερηθεί τα πολυτελή της ενδύματα, κρύβει σπόρους μουριάς και αυγά μεταξοσκόλικα στα πλούσια μαλλιά της. Έτσι άθελά της διαδίδει το μυστικό και στον υπόλοιπο κόσμο. Αυτές οι σουφλιώτικες μεταξωτές φορεσιές μαρτυρούν ότι στη διαδρομή της ιστορίας του μεταξιού
το σουφλί έπαιξε το δικό του σημαντικό ρόλο, αφού από το 19ο αιώνα μέχρι τα μέσα του 20ου υπήρξε ένα από τα βασικά κέντρα παραγωγής της μετάξης. Οι πρώτες βιοτεχνικές μονάδες ιδρύονται το 1870. Παράλληλα αναπτύσσονται το εμπόριο και οι εξαγωγές, ενώ η σειροτροφία γίνεται το κυρίως εισόδημα των περισσότερων οικογενειών. Οι ήρωες του δικού μας σουφλιώτικου παραμυθιού έχουν όλοι μια ξεχωριστή σχέση με το μετάξι. Η ζωή μου όλη. Όταν μιλάω για το μετάξι, δέος. Η ζωή μας. Το πάνω. Το μετάξι είναι η πιο καλή και υγιεινή κλωστή. Είναι ζωική. Και τα ωραιότερα ρούχα που έχουν γίνει είναι από υφάσματα μεταξωτά. Το μετάξι για μας είναι ένας μαγικός κόσμος. Με μία λέξη μόνο. Οξυγόνο. Τίποτα άλλο. Ο βασικός λόγος που αναπτύχθηκε η μεταξουργία εδώ στο σουφλί δεν είναι άλλος από την καλλιέργεια αυτού εδώ του δέντρου, της μουριάς. Τον παλιό καλό καιρό κάθε οικογένεια είχε στο σπίτι ή στον κάμπο το δικό της μπαξέ γεμάτο μουριές. Η μουριά είναι ένα ανθεκτικό δέντρο που δεν πλήττεται εύκολα από τις πλημμύρες του Εύρου που έπληγαν συχνά τον κάμπο του σουφλίου. Έτσι οι κάτοικοι στράφηκαν στις μουριές και εκείνες πρόσφεραν απλόχερα τα φύλλα τους σε ένα εκλεκτό επισκέπτη που είχε μακρινή καταγωγή από την αρχαία Κίνα, το μεταξοσκόλικα. Το πολύτιμο αυτό έντομο έχει σαν αποκλειστική του τροφή τα μουρόφυλλα και έτσι οι κάτοικοι στράφηκαν σταδιακά στην εκτροφή του, δηλαδή τη σειροτροφία. Ο μεταξοσκόλικας κυριολεκτικά τρελαίνεται για μουρόφυλλα. Σκεφτείτε ότι για το τάισμα 5 κουτιών μεταξόσπορου χρειάζονται περίπου 160 μουριές, δηλαδή όσες χωράνε σε ένα στρέμμα. Ανεβαίνοντας στον πρώτο όροφο του μουσείου μπορούμε να δούμε αναλυτικά μέσα από τα εκθέματα αλλά και το πλούσιο οπτικοακουστικό υλικό όλα τα στάδια της σειροτροφίας, με πρώτο αυτό της εκόλαψης του μεταξόσπορου. Τον παλιό καιρό αυτή η διαδικασία γινόταν από τις γυναίκες στο σπίτι. Τοποθετούσαν στον κόρφο τους ένα μαντίλι με το σπόρο και με τη θερμοκρασία του σώματός τους γινόταν η έκολαψη. Αυτά μέχρι το 1940. Από εκεί και πέρα άρχισαν να χρησιμοποιούν τους εκολαπτήρες. Όταν οι μεταξοσκόλικες εκολαφθούν είναι γύρω στα 2 με 3 χιλιοστά. Τους βάζουν σε φύλλα μουριάς και τους τοποθετούν εδώ, στο κρεβάτι τους. Στις κρεβάτες όπως τις λένε στο σουφλί. Και από εδώ αρχίζει η εκτροφή τους από την 1η μέχρι την 5η ηλικία. Σε αυτούς τους χώρους κάθε Μάιο και Ιούνιο η δουλειά δεν σταματά. Το παραμύθι όμως τώρα έχει ένα και μοναδικό άξονα. Το βασιλιά μεταξοσκόλικα. Όλοι βρίσκονται εδώ για να υπηρετούν τις ιδιοτροπίες του και να ταΐζουν το όνειρό του. Την επιθυμία του να γίνει από σκουλίκι πεταλούδα. Στο μήνα της εκτροφής χωρίζουμε τη ζωή του σε 5 ηλικίες, οι οποίες ηλικίες έχουν ενδιάμεσα στάδια ύπνου, όπου το σκουλίκι μεγαλώνει και χρειάζεται να βγάλει το δέρμα του. Πρώτος ύπνος, δεύτερος ύπνος, τρίτος ύπνος που λέγεται πατρντούδι, μικρό πατρντί, και σε κάθε ύπνο όταν μεγαλώνει από μερμηγκάκι, το κουκούλι γίνεται τόσο πλέον. Δηλαδή αυξάνει το βάρος του κατά 30.000 φορές. Έτσι, φανταστείτε ότι να γεννιέται ένα παιδί 3 κιλά και στο μήνα πάνω να ζυγίζει 30 τόνους. Έτσι, είναι απίστευτα τα μεγέθη. Τρώει ένα κουτί περίπου 500 κιλά φύλλα μουριάς. Στο πατερντί, το μεγάλο πατερντί. Και εξού και έμεινε η έκφραση άστα, έχω πατερντί. Εκεί γινόταν να βλέπεις τα κάρα στους δρόμους, πως βλέπεις τώρα τα αυτοκίνητα, βοηδάμαξα και τα λοιπά, να πάνε να γυρίζουν όλοι, να κουβαλούν φύλλα. Φύλλα μουριάς. Μουριάς. Αυτό ήταν το αποκλειστικό φαγητό για τίποτα άλλο δεν τρώει. Και να ταΐζεις από αυτά. Γυναίκες στο σπίτι τσακ να το κλαρίζουν, οι άντρες να κουβαλούν. Και πατερντί πραγματικό, ας πούμε.
Φέρναμε 2 φορές τη μέρα από το χωράφι φύλλα για να τα ταΐσουμε. Γιατί να είναι χορταμένα και εκείνο μόλις χορτάσει πλέον σου λέει θέλω κλαδί να πλέξω. Και τα βάζαμε κλαδιά. Και αμέσως έβλεπες ότι όταν ήταν έτοιμο για κλαδί το κουκούλι ανέβαινε απάνω στο πουρνάρι μέσα και άρχιζε να πλέκει το βόμβικα, το κουκούλι. Το στήριζε στα κλαδιά του πουρναριού, έπλεκε από μέσα από το στόμα, το έβγαζε την κλωστή και κλεινόταν μέσα. Μετά από 7-8 μέρες, οι γυναίκες που παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο αρχίζουν το ξεκλάδωμα. Τον τρίγο όπως λένε, δηλαδή το μάζεμα των κουκουλιών. Από αυτό το σημείο η διαδρομή του παραμυθιού διακλαδώνεται. Τα κουκούλια χωρίζονται και παίρνουν διαφορετικούς δρόμους. Ο πρώτος είναι η μέριμνα για την παραγωγή του σπόρου της επόμενης χρονιάς. Κύριε Χάρη, είστε ένας από τους τελευταίους Των Μοϊκανών. Των σποροπαραγωγών. Σας λείπει αυτή η διαδικασία? Δεν μου λείπει γιατί νοσταλγώ τα κέρδη. Μου λείπει γιατί αυτή τη δουλειά την αγαπούσαμε. Ήταν η ζωή μας. Όταν έπιανα τα κουκούλια στα χέρια, τρέμαν τα χέρια με, έλεγα τι πράγμα, τι ωραίο. Δηλαδή το ζούσαμε, το αισθανόμασταν, τα αγαπούσαμε. Πώς να ζω, πανηγύρι. Τραγούδια, αυτά, καλαμπούρια, περαζόταν, δείχναν. Καταλαβαίνεις, γυναίκες τώρα μαζευόταν νέα κορίτσια, περνάει ο τάδε στα παράθυρα, κοίταζε τη δουλειά σου, οι άλλοι μάλλον και τα λοιπά, καταλαβαίνεις τι γινόταν. Επί 2 μήνες κυριολεκτικά το σουφλί ζούσε στους ρυθμούς του Μεταξοσκόλικα. Η σειροτροφία διαμόρφωσε την εικόνα αλλά και την αρχιτεκτονική της πόλης. Οι ιδιοτροπίες του εντόμου βασιλιά για να φτιάξει το κουκούλι του απαιτούν μεγάλους χώρους και απόλυτα ελεγχόμενες συνθήκες. Έτσι τα σπίτια εδώ άλλαξαν ή χτίστηκαν από την αρχή και πήραν ένα απόλυτα ταιριαστό όνομα σε παραμύθι. Κουκουλόσπιτο. Στο ισόγειο ήταν ο χώρος για τις κρεβάτες. Όλα όσα είδαμε συνέβαιναν εδώ, σε τέτοιους χώρους. Χτισμένα από λαϊκούς τεχνίτες με παραδοσιακά υλικά και ιδιαίτερη γνώση, τα κουκουλόσπιτα προσέφεραν στους μεταξοσκόλικες τις απαραίτητες συνθήκες. Ο αερισμός, η θερμοκρασία, η υγρασία ή ο φωτισμός ελέγχονταν διεξοδικά. Ακόμη και σήμερα είναι πολλά τα κουκουλόσπιτα που παραμένουν εδώ στο σουφλί για να αφηγηθούν τη δική τους ιστορία. Οι εύπαρες οικογένειες και οι έμποροι διέθεταν βέβαια και τα μεγαλύτερα κουκουλόσπιτα που τα ονόμαζαν μπιτζικλίκια, όπως αυτό εδώ το υπέροχο αρχοντικό που ανήκε στον παππού του κυρίου Χάρη, τον Απόστολο Μπρίκα. Σε αυτό το υπέροχο μπαλκόνι είμαι σίγουρος ότι η οικογένεια Μπρίκα έπινε τον καφέ της βλέποντας τη θέα ολόκληρης της πόλης. Μιας πόλης που μόλις τελείωνε με τον τρίγο των κουκουλιών ξεκινούσε αμέσως την αυτή καθεαυτή μεταξουργία. Ένα ακόμα κεφάλαιο στο μεταξένιο παραμύθι. Ένα τα βήματα της παραδοσιακής οικιακής μεταξουργίας περιγράφονται στις διάφορες αίθουσες του μουσείου. Βήμα πρώτον, η απόπνιξη. Είναι ο απαραίτητος θάνατος της Χρυσαλίδας. Ο βασιλιάς, αφού εκτράφηκε επιμέλως, τώρα θυσιάζεται. 7 ημέρες μετά το ξεκλάδωμα, τα κουκούλια που δεν πηγαίνουν για σποροπαραγωγή και είναι ο μεγαλύτερος όγκος, μπαίνουν σε σκεπασμένα πανέρια πάνω σε ένα καζάνι. Μια μπακύρα. Με τον ατμό του νερού που βράζει, οι χρυσαλίδες που βρίσκονται μέσα πεθαίνουν
χωρίς όμως να χαράσουν τίποτα από το υπόλοιπο κουκούλι. Αν η πεταλούδα τρυπήσει το κουκούλι πλέον είναι σκάρτο. Κυρία Άννα, εσείς ξέρετε πολύ καλά την οικιακή μεταξουργία. Γιατί είναι σκάρτο? Γιατί παραμερίζει τις κλωστές, είναι μπερδεμένες και δεν μπορεί να βγει συνεχόμενη η κλωστή στην αναπίνηση. Γι' αυτό στη διαλογή χωρίζαμε τα σκάρτα με τα καλά. Τα διαλεγμένα κουκούλια ήταν βασικό προϊόν του εμπορίου. Τα διοχέτευαν στα εργοστάσια της Ελλάδας και του εξωτερικού για να γίνει το μεταξένιο νήμα και μετά το ύφασμα. Τα τρένα φεύγαν γεμάτα από αυτόν εδώ το σταθμό. Φαίνεται απίστευτο, αλλά από ένα τέτοιο μικρό κουκούλι βγαίνει μια ανθεκτική ίνα που το μήκος της μπορεί να φτάσει τα 2 με 2.500 μέτρα. Το μουσείο επισκέπτονται νεαροί μαθητές για να δουν από κοντά πώς γινόταν η αναπίνηση με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο και η βαφή των μεταξωτών υφασμάτων με φυσικά υλικά. Εδώ γίνεται η αναπίνηση. Η κλωστή θα περάσει από το μάτι, περνάει από τα καρούλια, πάει στον οδηγό και μετά δένεται στην ανέμη για να αρχίσει να ξετυλίγεται. Όταν η κλωστή πια είναι έτοιμη, η οικιακή μεταξουργία ολοκληρώνει τον κύκλο της με την ύφανση. Ο παραδοσιακός αργαλιός της κυρίας Άννας, όπως και πολλά άλλα κοιμήλια οικογενειών, αποτελούν πια εκθέματα του μουσείου. Εκείνη έρχεται συχνά εδώ για να τον φροντίσει, να θυμηθεί τα παλιά και να υφάνει, περνώντας την εμπειρία στις επόμενες γενιές. Η οικιακή σειροτροφία και μεταξουργία δεν θα είχε αναπτυχθεί σε τέτοιο βαθμό αν δεν υπήρχε ταυτόχρονα η βιοτεχνική και η βιομηχανική. Ένας από τους πυλώνες της βιομηχανίας μετάξης ήταν και το περίφημο εργοστάσιο της οικογένειας Τζιβρέ. Το 1920 οι Εβραίοι αδερφοί Τζιβρέ, έμποροι κουκουλιών από το Διδημότυχο, αγοράζουν το εργοστάσιο που λειτουργεί ήδη 10 χρόνια από τους Ιταλούς αδερφούς Σεριάνο. Το επεκτείνουν και φτάνουν να απασχολούν 500 περίπου άτομα, κυρίως γυναίκες και κορίτσια ηλικίας 11 έως 16 χρονών. Δύσκολες συνθήκες εργασίας, διεκδικήσεις, απεργίες, αλλά και μια αιμονή στην καλή ποιότητα της δουλειάς. Όταν βρίσκομαι εδώ μέσα συγκινούμε, γιατί μου θυμίζει πάρα πολλά. Κάθε σπίτι είχε και εργαζόμενο παιδί, εργαζόμενη γυναίκα. Βέβαια η δουλειά ήταν για γυναίκες εδώ μέσα, γυναικείο προσωπικό, γιατί δεν ήταν για άνδρες. Οι άνδρες ήταν 4-5, δηλαδή που ήταν οι δουλειές ανδρικές. Εδώ ήταν όλο γυναίκες. Είναι καλής ποιότητας το μετάξι στο σουφλί, έτσι. Βεβαίως, βεβαίως. Το σουφλιώτικο, το μετάξι δεν αλλάζονταν με τίποτα. Δεν αλλάζονταν με τίποτα. Αυτό όπως είμαστε τώρα, είχε και τη βουή από τα μηχανήματα. Γι' αυτό ορισμένες λίγο έχουμε απώλεια ακοής. Τα χέρια ήταν συνεχώς μέσα στο βραστό νερό και είχε δίπλα το κρύο νερό, συνεχώς το χέρι έμπαινε στο κρύο το νερό για να μπορέσει να δουλέψει. Με όλη τη βοή που είχε, ξέρεις όταν έβαζε μπρος, αυτό οι αράδες που γυρίζουν, εδώ όλα, πάρα πολύ. Και όμως η φωνή του τραγουδιού ακουγόταν, τι να σας πω. Χωρίζει η μοίρα τους ανθρώπους, τα ειδόνια αλλάζουνε φωλές, τα μάτια βλέπουν σ' άλλους τόπους, μα δεν αλλάζουν οι καρδιές. Τα μάτια βλέπουν σ' άλλους τόπους, μα δεν αλλάζουν οι καρδιές.
Θα φύγω, κόρη μου, στα ξένα, μην κλαις, μικρή μελαχρινή, κοινός που φεύγει δεν ξεχνάει, κοινός που μένει λησμονή. Οι μελωδίες των κοριτσιών, μαζί με τη βουή των μηχανών, αντιχούσαν σε ολόκληρο το εργοστάσιο, που αποτελείται από πολλά κτίρια. Το κάθε κτίριο ήταν φτιαγμένο για διαφορετική χρήση. Σε ένα από αυτά τα κτίρια κατοικούσε η ίδια η οικογένεια Τζιβρέ. Σήμερα, σε μία από τις σπάνιες επισκέψεις της στο Σουφλί, ήρθε να μας συναντήσει μία από τις κόρες του ιδιοκτήτη του εργοστασίου, η Κέτη Τζιβρέ. Όταν μπαίνανε το πρωί οι εργάτριες, γινόταν ένας χαλασμός στις 7 η ώρα το πρωί. Τραγούδια, φωνές. Το μεσημέρι που χτυπούσε η σιρήνα, το πάιντος. Πάιντος είναι το διάλειμμα. Φου, γινόταν χαμός. Βγαίναν έξω να φάνε, να παίξουν. Ο χώρος εδώ ήταν η κουκουλαποθήκη. Εμείς τα κορίτσια, τα παιδιά δηλαδή, ανεβαίναμε μέχρι επάνω και παίζαμε. Θυμάμαι ότι παίζαμε κρυφτό. Και μια φορά είχα ανέβει κάπου ψηλά και με ψάχναν, δεν με βρίσκανε. Φύγαν οι φίλες μου και μετά δεν μπορούσα να κατέβω βέβαια. Άρα είναι με τα ξένια αυτά τα χρόνια. Με τα ξένια, πραγματικά. Φτάνουμε μέχρι το 63, φτάνει το εργοστάσιο. Το 63. Είχε ήδη μειωθεί πάρα πολύ η παραγωγή των κουκουλιών. Είχε αρχίσει το κινέζικο μετάξι, είχαν αρχίσει οι συνθετικές ίνες. Τότε ήταν η άνθηση του πολυέστερ και του ρεγιόν. Και αποτέλεσμα ήταν να κλείσει αυτή η επιχείρηση. Οι δύο αυτές γυναίκες, η κυρία Κέτη και η κυρία Κούλα, από διαφορετική μεριά η καθεμία, βίωσαν την ιστορία του εργοστασίου. Η φιλία τους όμως διακόπηκε απότομα με το κλείσιμο της επιχείρησης. Σήμερα, μετά από πολλά χρόνια, ξανασμίγουν. Είσαι η Κούλα. Η Κούλα. Ποια είμαι εγώ? Η Κέτη. Η Κέτη είμαι εγώ. Αγάπη μου, τι μου θύμισες? Τι μου θύμισες? Τι σου θύμισα? Γυρίσαμε πολλά χρόνια πίσω. Νοσταλγούσα πάρα πολύ να σας δω από κοντά. Πάρα πολύ. Τι να σας πω. Γιατί αυτό το εργοστάσιο το πονέσαμε. Το πονέσαμε. Εδώ στο μουσείο ξεδιπλώνονται οι αναμνήσεις από τη ζωή του εργοστασίου και της πόλης. Εδώ η σειροτροφία, η μεταξουργία και η ιστορία συνδιαλέγονται στους δεδάλους του παραμυθιού. Με τη φροντίδα του Πολιτιστικού Ιδρύματος του Ομίλου Πειραιώς, το Μουσείο Μετάξης γίνεται ένας αναποθέτης μνήμης και μας ταξιδεύει πίσω στα χρόνια εκείνα που το μεταξένιο νήμα ένωνε τις ζωές των κατοίκων. Τότε που το Σουφλί δίκαια κατήχε τον τίτλο της πόλης του μεταξιού. Σήμερα το Μετάξι για τους περισσότερους είναι μια ανάμνηση από εκείνα τα χρόνια που η πόλη ζούσε στους ρυθμούς του μεταξοσκόλικα. Κάποιοι όμως, λίγοι πια, συνεχίζουν και επιμένουν. Όταν λέμε Σουφλί, όλοι σκεφτόμαστε το Μετάξι. Γιατί? Γιατί εδώ στο Σουφλί έχει μείνει η εκτροφή ακόμη να γίνεται, ενώ σε όλα τα άλλα τα μέρη της Ελλάδας που γινόταν περίπου στα 52-53 μέρη ακόμη, έχει σταματήσει. Γιατί οι σουφλέτες ήταν πεισματάριδες και επέμεναν να κάνουν αυτή τη δουλειά, γιατί είναι δύσκολη δουλειά. Η σειροτροφία και μετά η ύφανση. Το μετάξι προέρχεται από ζωικό οργανισμό. Αφού γίνει κλωστή και αφού γίνει και ύφασμα πάλι, το μετάξι έχει την ιδιαιτερότητα να είναι ακόμη ζωντανό και να αναπνέει. Από το χθες στο σήμερα και πάλι πίσω. Η ιστορία, όπως μας την αφηγείται το Μουσείο Μετάξης, δεν αποτελεί μια καταγραφή του παρελθόντος, αλλά μια προσπάθεια να δώσει το χθες ένα παράδειγμα, μια όθηση στο σήμερα. Η παράδοση παραμένει ζωντανή και
και το μεταξένιο νήμα της ιστορίας συνεχίζεται.